ναι. Λοιπόν, για να. Λοιπόν, άκουσα τι έχει γίνει στην Αργεντινή τώρα. Ένας 23χρονος τότε, ο Μαουρίτσιο, παντρεύτηκε μια γυναίκα η οποία ήταν 91. Τι έγινε? Έλα, ρε, ναι. Παντρεύτηκαν. Από έρωτα. Από έρωτα, λέει. Ισχυρίζεται. Αυτό τι ηλικία έχει? 23 τότε που παντρεύτηκε, σήμερα είναι 25 ο Μαουρίτσιο. Η Γιολάντα Τόρες. Μας έχει αφήσει. 91 ήταν τότε. Έχει πεθάνει, έχει φύγει από τη ζωή εδώ και 2 χρόνια. Το θέμα ποιο είναι? Α, καταρχήν να πούμε ότι είναι, ήταν συγγενής. Αυτό δεν είναι θέμα και είναι. Θέλει να βρει το θέμα. Ήταν και συγγενής, θέλω να σου πω. Αδελφή της γιαγιάς του. Α, δηλαδή και ο έρωτας ξεκίνησε, ζούσαν στο ίδιο σπίτι για κάποιο διάστημα. Και ξέρεις, ήρθαν λίγο πιο κοντά. Συγγνώμη. Και καλά, ερωτεύτηκαν, λέει ο Μαουρίτσιο, και η τελευταία της επιθυμία πριν πεθάνει. Την παντρεύτηκε ο Μαουρίτσιο. Ήτανε, ναι, ήταν η τελευταία της επιθυμία πριν πεθάνει να τον παντρευτεί για να τον αποκαταστήσει και οικονομικά. Να τον στηρίξει οικονομικά μετά το θάνατό της. Το δήλωσε όμως. Άκου τώρα ποιο είναι το θέμα. Αλλά θα μπορούσε να του δώσει την περιουσία, άμα δεν ήταν σχέση, χωρίς να παντρευτεί. Διαθήκη. Σωστά. Ήθελε να τον αποκαταστήσει. Λοιπόν, το δήλωσε εκείνη. Αυτό ήταν ερωτευμένο. Δήλωσε ότι ήταν ερωτευμένοι και οι δύο. Ζούσαν έρωτα. Πέθανε η γιαγιά. Έτσι. Δεν άντεξε από τον έρωτα προφανώς. 25 αυτό σήμερα. Απαιτεί σύνταξη χειρίας. Και δεν του τη δίνουν. Καλά κάνουν. Καλά κάνουν, με συγχωρείτε. Όλα αυτά που συμβαίνουν. Στην Αργεντινή. Μα ήταν η επιθυμία της τελευταίας. Θα μπορούσε και εδώ να κάνουμε. Ο καναπές μας φαντάζεσαι ότι θα φιλοξενούσε αν είμαι καλά. Καλά, εντάξει, ρε, καλά. Θεματάρες. Θα μας είχε ξεφύγει νομίζω ο Μαουρίτσιο. Τους πήραν χαμπάρι, παιδί μου. Τους πήραν χαμπάρι. Για φαντάσου. Λοιπόν, η δικαιολογία που προβάλλει το κράτος, τέλος πάντων, το ασφαλιστικό σύστημα της χώρας είναι ότι ο γάμος μεταξύ τους δεν ήταν νόμιμος. Ήταν ψιλοαπάτη. Αυτό που προσπαθεί να τους πει ότι δεν ήταν απάτη, ήταν από έρωτα κτλ. Το είχε τελειώσει ως τελευταία επιθυμία. Και μάλιστα λέει ο νόμος εκεί στην Αργεντινή ότι η σύνταξη χειρίας θα πάρει αυτός που μένει πίσω, μόνο αν δεν μπορεί να σταθεί οικονομικά. Αυτός έχει τελειώσει τη νομική, άρα λέει το κράτος της Αργεντινής, μπορείς να δουλέψεις ως δικηγόρος. Βεβαίως, άρα σταθεί. Δεν έχεις ανάγκη τη σύνταξη χειρίας. Υπέρ του κράτους, αλλά αυτή την περίπτωση δεν το έχουν δίκιο. Εκείνος όμως επιμένει και λέει όχι, δεν θα προδώσω την τελευταία επιθυμία της σύζυγου μου. Και τι κάνει? Καταλαβαίνεις, θα κάνει επισκέψεις στα γυροκομεία. Το παλεύει. Να πει την επόμενη γυναίκα. Καθίστε, ρε παιδιά, τώρα μισή λεπτό για να είμαστε λίγο σοβαροί. Πάει, λέει ότι είναι ερωτευμένος με μια συγγενή του. 91. Όλα συμβαίνουν. Το συγγενή είναι τον 91 και αυτό 20. Όχι, λέω για τη μούφα τη ιστορία τώρα. Σιγά τώρα, 68 χρόνια. Μιλάμε για πόσε γενιέ είναι. Εντάξει, παιδιά, μούφα είναι η ιστορία. Δεν υπάρχει. Μούφα, ρε φίλε. Σε μούφα είναι. Σε γυναίκα. Από τα διεθνή μέσα δεν έχει πάρει το θέμα. Εννοείται ότι είναι από τα διεθνή. Είναι έρωτα αυτό το πράγμα. Άλλο αυτό. Αλλά από την είδησή μα μιλέ μούφα. Δεν είπα την είδηση. Δεν είπα την είδηση. Λέω είναι μούφα έρωτα. Εδώ. Ποιο πέρασε η Βασίλη. Ναι, τώρα τι συζητάμε. Βασίλη, είναι έρωτας με άλλα κίνητρα. Δεν μπορείς να είσαι λίγο πιο διευρυμένο το πνεύμα σου, να σκεφτείς λίγο όχι, πιο... Όχι, είμαι γενικός. Γενικός, τελείως. Γιατί, θα μπορούσε να την έχει ερωτευτεί. Ότι είναι ενός έτους δεν είναι απαγορευτικό. Δεν δουλεύεις τώρα. Ναι, είναι ένας άνθρωπος εντελώς. Είναι γυναίκα με πολλές εμπειρίες, καταρχάς. Αυτό και αυτό. Την Κωνσταντίνα πώς δουλεύεις? Τι Κωνσταντίνα, πώς τη λέει? Καταρχάς έχουμε θέμα Αργεντινής και την πας πάλι εδώ. Τηλεθεατόπουλα μου, γλυκά αγαπημένα τηλεθεατόπουλα. Θέλω να σας πω ότι φτάνουμε κοντά στο τέλος αυτής της εκπομπής. Αυτό που θέλουμε να σας πούμε να γνωρίζετε είναι ότι εμείς βρισκόμαστε 25 ώρες τη μέρα. Σταύρο. 8 ημέρες την εβδομάδα. Πόσο γρήγορος πια. Αυτό πάθω, Σταύρο. Πόσο γρήγορος πια. 2, 11, 2, 12, 22, 40.